Μια σημαντική νίκη στο γήπεδο σας κοντά σε μια σκοτάκη ομάδα στα Διαβατά. Ένας αγώνας όπου ο Ορφέας έπαιξε και καλό μπάσκετ αναδιαστήματα και δεν απειλήθηκε ιδιαίτερα στους φιλοξενούμενους. Παίξαμε συγχαρητήρια στην ομάδα του Διαβατά για την προσπάθεια την οποία κατέβαλε. Ξέραμε ότι παίζαμε μια ομάδα η οποία είναι παραδοσιακά καλή. Μια ομάδα η οποία είχε τους ίδιους στόχους με εμάς και μπορεί να ήταν ας πούμε βαθμολογικά διάφορο το παιχνίδι, αλλά όταν είναι δύο ομάδες με τον ίδιο στόχο, σίγουρα και οι δύο κυνηγάνε την νίκη. Η αλήθεια είναι ότι κάποια προβληματάκια δεν μας επέτρεψαν όλη την εβδομάδα να ετοιμαστούμε όπως θέλαμε. Παρ' όλα αυτά, η ομάδα παρουσιάστηκε έτοιμη μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Εξασφαλίσαμε μια μεγάλη διαφορά αρκετά νωρίς. Και παρότι πίεση που εξαπέλυσε η ομάδα των Διαβατών στο 4ο δεκάλεπτο, τα παιδιά αντέδρασαν, δείξαμε χαρακτήρα και κερδίσαμε τους 2 βαθμούς. Σήμερα έπαιξε και ο Χαβαλής σε αρκετά λεπτά και ο Σύρπας βέβαια που παίζει πολλά παιχνίδια και τα θετική. Σίγουρα είπαμε και σκοπός πέραν της παραμονής στην κατηγορία είναι και να δώσουμε χρόνο συμμετοχής και σε άλλα παιδιά. Δεδομένου του τραυματισμού του Γιάννη Χατζικυριακίδη, κλείθηκε το τρίτο playmaker της ομάδας, ο Ευθύμης ο Σύρπας θα σηκώσει το βάρος. Θα τα καταφέρουμε, εντάξει. Σιγά σιγά δεν μπορούμε να έχουμε και απαιτήσεις 100% το παιδί χωρίς παραστάσεις χωρίδα. Αυτό προσπαθούμε μέσα από τα παιχνίδια, μέσα από το χρόνο συμμετοχής να πάρει χρόνο. Τώρα όσον αφορά τον Βασίλη, χρεωθήκαμε 4 φάουλ και οι δυο μου τη στιγμή. Και έπρεπε να κοιτήσει να παίξει και ο τρίτος. Μπράβο στο Βασίλη, στάθηκε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.